Σοβαρά. Ναι. Μόνο να μην καούμε και μας βγάλει βίντεο. Έλα πιάσου τώρα, δεν σκοτεί. Έλα πιάσου τώρα. Πρέπει το Μαρκούτσι, έτσι το Ρουάλιας, να το κατάς έτσι και με το άλλο να κάνεις έτσι. Άμα δεν κάνεις έτσι, δεν ξέρεις το χρώμα. Ξύσε. Συμφωνήσεις. Κάψε εδώ πέρα. Βλέπω ακόμα. Θα τραβήξεις τις κάλβες. Δεν κάνεις με αυτό. Δεν κάνει. Όχι, δεν γίνεται. Δεν είναι. Ναι, ο Γιώργος, το TV, ναι. Ο κάμεραμαν, στα πλαγιόρα. Και Ντίμης. Το ξύνει καλά. Ο Ντίμης το ξύσει. Ξύσε Ντίμη, ξύσε. Ξύσε. Το ξύνω καλά. Μια χαρά. Το ξύνω καλά. Σ' αρέσει μου ρε, α. Πάκα μου ρε σκύλο. Αλλά φύγει κόλλησε. Φαντάζεσαι. Κόδεραν. Εγώ πώς θα το κάνω. Κουριασμένο δεν έχω αυτό. Θα κάψω εγώ. Δεν ματώ τους διάολους να πούμε. Έλα πάτε. Αυτό να άκουσε το βλάκι θα το κάψω, το βλάκι. Ούτε κάρπουλα με τίποτα. Τι λες τώρα. Τι λες το ρα. Τι λες το ρα. Μαλάκα, κάτι μύρισε. Έκλωσες. Κάικα, δεν τρίχεις από τα πόδια, θα σπρώχω μαλάκα. Σταμάτησε. Το βίντεο.